Καλησπέρα. Ένας φίλος του καναλιού μου ζήτησε να φτιάξω ένα βιντεάκι σχετικά με τις προσθήκες που γίνονται στα αλκίνια και τον κανόνα του Μαρκόβνικοφ. Θα ακολουθήσουν και πολλά άλλα βιντεάκια για αλκίνια και γενικά για τις χημικές αντιδράσεις που δίνουν όλες οι ομόλογες σειρές αλκοόλες κλπ. Για να ξεκινήσουμε. Τα αλκίνια κατά βάση αυτό που έχουν είναι ένα διπλό δεσμό. Στο σχήμα αυτό δεν έχω βάλει καθόλου με τι συνδέεται από εδώ και τι συνδέεται από τα τέσσερα άκρα. Δεν μας αφορά στο σημείο. Επικεντρωνόμαστε στο διπλό δεσμό μεταξύ των ανθράκων. Αυτό που γίνεται στην προσθήκη είναι να προσθέσουμε ένα μόριο της μορφής ΑΒ. Αυτό δεν είναι χημικό μόριο, είναι απλά συμβολισμός, για να μην μπερδευόμαστε. Το ΑΒ μπορεί να είναι οτιδήποτε. Μπορεί να είναι υδρογόνο εδώ, χλώριο ή χλώριο και τα δύο, θα τα δούμε στη συνέχεια. Για να δούμε πώς γίνεται η προσθήκη. Αυτό που γίνεται στην προσθήκη είναι ότι αυτός εδώ ο δεσμός, και να το βάλουμε κυτρινάκι, αυτός εδώ ο δεσμός, ο δεύτερος, θα κάνει αυτή την κίνηση. Θα ανοίξει. Όπως ανοίγει μια γέφυρα που ανοίγει, εδώ είναι η προβλήτα, και θα ανοίξει η γέφυρα και αυτό που θα γίνει θα είναι δύο ανοιγμένες άκρες και από κάτω περνάει το πλοίο. Κάπως έτσι γίνεται και στις οργανικές ενώσεις. Ανοίγει ουσιαστικά ο κάθε δεσμός, οπότε μετά καταλήγει το ένα μισό του δεσμού στον έναν άνθρακα και το άλλο μισό του δεσμού στον άλλο άνθρακα. Για να πώς θα γίνει αυτό. Θα γίνει στον έναν άνθρακα ο δεσμός, θα παραμείνει ο απλός δεσμός με τους δεσμούς που είχε ήδη. Είχε 1-2 είδη δεσμούς, 1-2. Ο πρώτος δεσμός θα παραμείνει και ο δεύτερος δεσμός του διπλού δεσμού θα ανοίξει. Να βάλουμε εδώ τον ανοιγμένο. Έτσι δημιουργεί δύο θέσεις τις οποίες μπορούν να τοποθετηθούν το α και το β. Έτσι στο ένα θα πάει το α και στον άλλο θα πάει το β. Έτσι γίνεται η προσθήκη στο διπλό δεσμό. Πρέπει να δούμε δηλαδή το μόριο το οποίο προσθέτουμε, να το δούμε σαν δύο μέρη. Πάμε να δούμε μερικά παραδείγματα πιο συγκεκριμένα. Το ΑΒ τι μπορεί να είναι? Μπορεί να είναι υδρογόνο. Οπότε σε αυτή τη φάση, το μόριο το οποίο προστίθεται, προτιμώ να το δω έτσι, σαν ΑΒ. Βέβαια εδώ είναι ΑΒ, δεν είναι δύο διαφορετικά, είναι σαν να έχεις Α και Α. Είναι το ίδιο πράγμα. Μπορεί να έχεις αλογόνο, όπως το βάζουμε συνήθως, δηλαδή χλώριο ή βρώμιο. Αυτά μπορεί να δεις και έτσι. Μπορεί να έχεις νερό. Το νερό μπορεί να το δεις στην προσθήκη σαν υδρογόνο, παύλα υδροξύλιο. Μπορεί να έχεις υδροκιάνιο, το οποίο μπορεί να το δεις σαν Α και Β. Μπορεί να έχεις ηταχή, αυτό είναι το υδραλογόνο, όπου χ να έχεις χλώριο ή βρώμιο. Οπότε αυτό το βλέπεις πάλι σαν ήτα, παύλα, χ και κάνεις την προσθήκη σου. Για να δούμε μερικά από αυτά. Να αφήσουμε να φαίνονται. Άρα, και να το πάμε με συγκεκριμένο παράδειγμα, να μην δουλέψουμε γενικά. Έχεις αυτό. Οπότε προσθέτεις για αρχή υδρογόνο 2. Ή μπορούμε να το γράψουμε υδρογόνο-υδρογόνο. Σε αντιδράσεις βέβαια πάντα το γράφεις υδρογόνο 2. Αυτό το οποίο θα γίνει, θα ανοίξει εδώ δεσμός. Άρα ας γράψω όλο το μόριο. Απλό δεσμό εδώ. Γιατί θα ανοίξω το διπλό δεσμό στους δύο άνθρακες που μετέχουν. Δηλαδή αυτό που πάμε πριν. Ανοίγει ο δεύτερος δεσμός, στα δύο μισά τους ανακόβεται στη μέση εδώ και ανοίγει και πάει ο μισός στο ένα και ο μισός στο άλλο. Έτσι είναι δύο θέσεις δέσμευσης. Άρα θα πάει το ένα υδρογόνο στον ένα και το άλλο υδρογόνο στον άλλο. Και μπορώ να το γράψω πιο όμορφα. Το προπάνιο ουσιαστικά. Αν θέλετε να θυμηθείτε κάποια στοιχεία της οματολογίας, θα τα δείτε σε προηγούμενα βίντεο. Άρα κάναμε το υδρογόνο. Πάμε να κάνουμε τώρα ένα αλογόνο. Θα πάρουμε το ίδιο οργανικό μόριο και προσθέτουμε το χλώριο 2. Άρα θα γίνει πάλι το ίδιο πράγμα. Θα ανοίξει ο διπλοδεσμός. Άρα πάω και γράφω, πριν προχωρήσω, γράφω το μόριο με αυτά τα οποία θα παραμείνουν. Βάζω τη θέση δέσμευσης. Αυτό το παίρνει σαν να είναι χλώριο και χλώριο. Οπότε ένα χλώριο στον έναν, ένα χλώριο στον άλλον. Και έχω ένα διαλογόνο παράγωγο. Μετά, για πάμε σε αυτά που είναι λίγο πιο περίεργα. Είπαμε ότι έχεις τη μορφή ΑΒ, ότι είναι δύο μέρη ουσιαστικά αυτό που προσθέτεις. Αν έχεις όμως τη μορφή ΙΑ, δηλαδή που το ένα από τα δύο είναι το υδρογόνο, και αυτό που συμβαίνει, και αυτό συμβαίνει
στο νερό, στο υδροκιάνιο και στα υδραλογόνα, υδροχλώριο, υδροβρώμιο κλπ. Υπάρχει μία δυσκολία. Για πάμε τι γίνεται εδώ. Βάλουμε πράσινο. Άρα παίρνω το ίδιο μόριο που είχα και πριν, μόνο που αυτή τη φορά θα προσθέσω νερό, για παράδειγμα. Το νερό θα το δούμε σαν και να αλλάξουμε χρώμα. Μπορούμε να αλλάξουμε χρώμα, να γίνει πιο εμφανές. Μπορούμε να το δούμε σαν υδρογόνο, παύλα, υδροξύλιο. Άρα αυτό που θα γίνει είναι τι? Ξαναγράφω το μόριο ως έχει, με τον απλό δεσμό, γιατί ο άλλος θα σπάσει για να δεχθεί αυτό που θα προσθέσω. Τώρα, πώς θα κάνω την πρόσθεση? Θα βάλω υδρογόνο εδώ και υδροξύλιο εδώ, ή θα βάλω υδροξύλιο εδώ και υδρογόνο εδώ? Έχω αυτό το πρόβλημα. Το πρόβλημα αυτό το λύνει ο κανόνας του Μαρκόβνικοφ. Τι λέει πολύ απλά? Ότι όταν είναι να προσθέσεις ένα μόριο το οποίο είναι μορφής ητα, δηλαδή έχει ένα υδρογόνο, το υδρογόνο θα μπει στον άνθρακα με τα πιο πολλά υδρογόνα. Δηλαδή αυτό που λέμε ο πλούσιος, γράφω εδώ σε υδρογόνα, θα γίνει πλουσιότερος. Για πάμε στο παράδειγμα μας. Εδώ τι έχουμε? Εδώ έχουμε δύο άνθρακες. Έναν και ένα δύο. Στο διπλό δεσμό. Ο ένας έχει ένα υδρογόνο, ο άλλος έχει δύο υδρογόνα. Οπότε το υδρογόνο της προσθήκης, αυτό εδώ το υδρογόνο, θα το πάρει αυτός ο άνθρακας και θα γίνει από πλούσιος, είχε δύο, ενώ άλλος είχε ένα, θα αποκτήσει ένα παραπάνω. Άρα αυτό που θα γίνει δεν είναι αυτή η προσθήκη, θα γίνει αυτή η προσθήκη. Δηλαδή θα μπει, και να το σβήσουμε για να φανεί, δεν τα χρειαζόμαστε αυτά πλέον. Άρα θα μπει, το υδρογόνο θα μπει στον άνθρακα με τα περισσότερα υδρογόνα, άρα θα μπει εδώ το υδρογόνο και εδώ το υδροξύλιο. Αυτό είναι αυτό που ονομάζουμε και κύριο προϊόν. Είναι αυτό δηλαδή που θα βγει σε μεγαλύτερη αναλογία. Και το άλλο θα παραχθεί, το οποίο έχει το υδρογόνο από εδώ και το υδροξύλιο από εδώ, αλλά σε πολύ πολύ μικρότερο ποσοστό. Το κύριο προϊόν της αντίδρασης θα είναι αυτό, σύμφωνα με τον κανόνα του Μαρκόβνικοφ. Για να κάνουμε ακόμα ένα παράδειγμα. Να προσθέσουμε τώρα και ας πάρουμε το ίδιο. Τι έχω να προσθέσω? Υδροχλώριο για παράδειγμα. Το υδροχλώριο πώς θα το δω? Θα το δω σαν ήτα παύλα χλώριο. Άρα ξαναγράφω το οργανικό μόριο και θα κάνω το σπάσιμο εδώ να το δείξουμε, να φαίνεται, να το θυμόμαστε. Άρα θα γίνουν δύο θέσεις δέσμευσης. Μία εδώ και μία εδώ. Οπότε πώς θα γίνει η προσθήκη? Βλέπω τους άνθρακες. 1, 2. Άρα το υδρογόνο θα το πάρει αυτός εδώ ο άνθρακας. Άρα θα μπει εδώ το υδρογόνο και εδώ θα μπει το χλώριο. Άρα έχεις το 2 χλώρο προπάνιο. Είχα γράψει και απάνω ότι το άλλο μπορεί να έχουμε σαν προσθήκη είναι το υδροκιάνιο. Πολλοί μπορούμε να το δει στο σχολείο κλπ. Το υδροκιάνιο είναι βασικός στις προσθήκες οργανικής και για φέτος και για του χρόνου. Άρα πάμε να γράψουμε και το υδροκιάνιο και ας πάρουμε τώρα ένα νέο. Θα πάρουμε ένα με 4 άνθρακες. Άρα ας βάλω το διπλό δεσμό εδώ, ένα υδρογόνο εδώ, 2 και 3. Και να προσθέσω το υδροκιάνιο. Πάλι το υδροκιάνιο το βλέπω σαν ΑΒ, δηλαδή υδρογόνο, έγραψα υδροκιάνιο, λέω, υδροχλώριο έγραψα, να το διορθώσουμε. Υδροκιάνιο. Άρα αυτό πάλι το βλέπω σαν υδρογόνο παύλα κιάνιο, σαν α παύλα β, όπως έχουμε πει στην αρχή. Και τι κοιτάμε μετά? Κοιτάμε ποιος άνθρακας από τους δύο του διπλού δεσμού έχει τα περισσότερα υδρογόνα. Θα ανοίξει έτσι, αυτός έχει 1, αυτός έχει 2, άρα το οργανικό μόριο θα είναι πώς? Ξαναγράφω το οργανικό μόριο, ο απλός δεσμός εδώ, τα 2, άρα η θέση δέσμευση μία από το σπάσιμο, η θέση δέσμευση άλλη και να μπει το υδροκιάνιο. Το υδρογόνο θα μπει εδώ και το κιάνιο θα μπει εδώ. Βλέπετε ότι δεν είναι κάτι ιδιαίτερα δύσκολο, απλά θέλει προσοχή να θυμόμαστε αυτό εδώ, ο πλούσιος σε υδρογόνα θα γίνει πλουσιότερος. Να δούμε και ένα άλλο.
Απλό βέβαια, αλλά αν έχουμε κάτι τέτοιο, αυτό το μόριο είναι συμμετρικό. Δηλαδή βλέπετε ότι αν το χωρίσουμε μια γραμμή, και ας πάρω μια γραμμή θα τη σβήσω μετά, ότι είναι το ίδιο από αριστερά και το ίδιο από δεξιά, έχει μια συμμετρία. Σε αυτές τις περιπτώσεις, αν έχω να κάνω μια προσθήκη, ας πούμε, συν, και ας πάρουμε το νερό, να το δούμε έτσι. Τότε εδώ δεν μας πολύ ενδιαφέρει ο κανόνας του Μαρκόβνικοφ, γιατί και ο ένας έχει 2 και ο άλλος έχει 2, οπότε δεν υπάρχει κάποιος που έχει περισσότερο από τον άλλον, οπότε δεν υπάρχει πρόβλημα, κάνω την προσθήκη μου κανονικά, όπως θέλω, εκεί το ένα, όπως θέλω, εδώ, θα βάλω το υδρογόνο στον έναν και το υδροξύλιο στον άλλον. Μπορεί να μην κάποιος και άμα το γράψω εγώ ανάποδα, τι θα γίνει? Απολύτως τίποτα. Μπορώ να γράψω το υδρογόνο εδώ και το υδροξύλιο εδώ. Είναι ακριβώς το ίδιο μόριο. Για δείτε. Αυτό εδώ πέρα δεν είναι το... Αυτό εδώ. Αυτό ποιο είναι? Τι θα γράψω? Omicron H, CH2, CH3. Αν πάνω το ονομάσω αυτό είναι μέθεθ, αυτή είναι η ηθανόλη. Γιατί αυτή ποια είναι? Πάλι η ηθανόλη είναι. Είναι το ίδιο μόριο αυτά τα δύο. Αυτά τα δύο ταυτίζονται. Γιατί το μόριο μου ήταν συμμετρικό, οπότε δεν έχει καμία σημασία που κάνω την προσθήκη. Άρα, σε περιπτώσεις που έχετε συμμετρικό μόριο, μην ανησυχείτε καθόλου για το ΑΒ. Όπως και να τα βάλετε είναι το ίδιο πράγμα. Προσοχή θέλει σε αυτές τις περιπτώσεις που ο διπλός δεσμός έχει διαφορετικό πλήθος ατόμων υδρογόνου. Εκεί θα εφαρμόζεται ο κανόνας του Μαρκόβνικοφ. Τώρα, εδώ, σε σχέση με τα αλκένια, είναι η αρχή. Έχουμε και επίσης αντιδράσεις προσθήκης στα αλκίνια, τα οποία έχουν και αυτά ενδιαφέρον και έχουν κάποιες ιδιαιτερότητες στις προσθήκες, τα οποία θα τα δούμε σε επόμενο βίντεο. Οπότε, εγγραφείτε, κάντε like αν σας αρέσει, δώστε μου τα σχόλιά σας, τις απορίες σας και θα είμαστε σε επικοινωνία. Λοιπόν, τα λέμε στο επόμενο βίντεο.